Για να το ξαναπώ αυτό, υποψήφιος με τη Λαϊκή Ενότητα, γιατί τον είχαμε δει στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ τον Ιανουάριο, τώρα τον βλέπουμε με τη Λαϊκή Ενότητα. Κύριε Βεργέτη, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Πλευριά, καλημέρα και στους ακροατές σας. Υπάρχει κούραση ή υπάρχει ακόμη ζωντάνια από την προεκλογική περίοδο? Γιατί και τα δύο. Και κούραση και ζωντάνια. Δώσατε έναν αγώνα ξαφνικά διαφορετικό, ευνηδιαστικά, έτσι θα έλεγα, τροποποιημένο, και μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, που ήταν δύσκολο και για σας αλλά και για τα χαρακτηριστικά αυτού του αγώνα, το να πείσετε κάποιον κόσμο που έτσι κι αλλιώς βέβαια βιώνει τα προβλήματά του, τα βίωνε και όλη αυτή την περίοδο του επταμήνου, του οκταμήνου της νέας διακυβέρνησης, και ζούσε την αγωνία της διαπραγμάτευσης, που δεν έφερε το θετικό αποτέλεσμα βέβαια, όπως όλοι γνωρίζουμε. Είναι γεγονός ότι ανάμεσα στα πολλά παράξενα αυτών των εκλογών, ένα από όλα αυτά είναι και η απίστευτα σύντομη χρονική διάρκεια που θα πρέπει να κατέβουν τα κόμματα, να έχουν μια επαφή με το λαό τέλος πάντων και να δώσουν κάποιες από τις θέσεις τους. Αυτή είναι μια μεγάλη δυσκολία γενική που αναφέρεται σε όλη τη χώρα. Εγώ να ευχαριστήσω την ΕΡΑ που μας δίνει τη δυνατότητα και το βήμα να πούμε τις απόψεις μας, και δυστυχώς να πω σε τη διαστολή με... Ναι, είδαμε μια ανακοίνωση σήμερα στο τύπο. Διότι κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι δυνατόν να γίνεται από την ΟΡΤ στρογγυλό τραπέζι συζήτησης και να λείπουμε εμείς. Γιατί το λέω αυτό? Είναι δυνατόν να μας δίνει ο Παυλόπουλος την τρίτη εντολή ως τρίτο κόμμα κατά την κοινοβουλευτική τάξη και να μην μας καλούν, να συζητούν για μας και να μην μας καλούν στο τραπέζι? Είναι αδιανόητο, είναι απαράδεκτο, είναι πέρα από κάθε δημοσιογραφική δεοντολογία και λυπάμαι πάρα πολύ. Μάλιστα. Ήταν και ένα debate που θα γινόταν σήμερα. Υποτίθεται ότι θα γινόταν την Πέμπτη, μαγνητοσκοπήθηκε την Τετάρτη από την ΟΡΤ και μεταδόθηκε χτες την Πέμπτη, βέβαια χωρίς καμία δυνατότητα παρέμβασης. Υπάρχει μια ανακοίνωση να πούμε εδώ, κυρίες και κύριοι, την οποία εμείς θα την διαβάσουμε κάποια στιγμή στη διάρκεια της ημέρας και πιθανότατα μετά την ολοκλήρωση των δημοσιογραφικών μας εκπομπών. Έχουμε κάνει αυτή την ανακοίνωση, έχουμε καταφύγει και στο Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο και ό,τι άλλο χρειάζεται. Μάλιστα. Ωραία, πάμε τώρα στην ουσία του προεκλογικού αγώνα και θέλω να σας ρωτήσω, κατά τα υπόλοιπα, τα περισσότερα κόμματα που τίθενται υπέρ της υπογραφής του μνημονίου και υπέρ της εφαρμογής των μέτρων, ανεξαρτήτως αν υπάρχουν διαφορές και τροποποίησεις μεταξύ τους για το πώς θα πρέπει να εφαρμοστούν τα μέτρα, τέθηκε μάλλον σε όλη τη διάρκεια του αγώνα το επιχείρημα ότι πλέον, παιδιά, δεν υπάρχει τώρα το αντιμνημονιακός ή μνημονιακός, αυτό έχει ξεχαστεί, έχει ξεπεραστεί, δεν υπάρχει αυτή η διαφορά. Θέλοντας δηλαδή να μας δείξουν ότι πλέον το μνημόνιο είναι μια πραγματικότητα, θα εφαρμοστεί ό,τι και να γίνει, άρα δεν υπάρχει και λόγος να αναπτύσσουμε την άποψη του αν είμαστε υπέρ ή είμαστε κατά του μνημονίου. Φαντάζομαι θα διαφωνείτε κάθετα με αυτή την άποψη. Οπωσδήποτε. Είναι πολύ εύκολο, αν μιλάμε φιλοσοφικά, να αναιρούμε έννοιες, να πούμε ότι δεν υπάρχει μνημόνιο γιατί μνημόνιο. Υπάρχουν όμως οι συνέπειες. Υπάρχουν καμιά 200 εφαρμοστικοί νόμοι. Κάπου 200 δράσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν μέχρι τέλος του μνημονίου και οι περισσότερες από αυτές και μέχρι τέλος του χρόνου. Οι συνέπειες δηλαδή του μνημονίου είναι υπαρκτές. Θα δημιουργήσουν μια πραγματικότητα. Και αυτή η πραγματικότητα δεν ξέρω αν είναι αποδεκτή. Δηλαδή, θα μπορούσε κάποιος να υποστηρίξει ότι αποδεχόμαστε αυτά που λέει το μνημόνιο, αποδεχόμαστε δηλαδή τη συνολική κοινωνική καταστροφή? Προφανώς όχι. Όταν λοιπόν λέμε ότι υπάρχει μια αντιμνημονιακή, τέλος πάντων, πολιτική, ένα αντιμνημονιακό μέτωπο, ένα μέτωπο αντιμνημονιακών δυνάμεων, δεν εννοούμε τίποτα άλλο, δεν εννοούμε λέξεις, εννοούμε πάρα πολύ συγκεκριμένα ότι πρέπει να υπάρχει ένα αγωνιστικό μέτωπο το οποίο θα προσπαθήσει και θα αγωνιστεί, και εφόσον αγωνιστεί σωστά και είναι μαζικό το κίνημα, είναι βέβαιο ότι θα αποτρέψει όλες αυτές τις δράσεις, να αγωνιστεί ακριβώς για να προστατεύσει όλα τα δικαιώματα του λαού και του κόσμου. Αυτό που ονομάζουμε κοινωνικό κράτος. Πολύ συγκεκριμένα να προστατεύσει το δικαίωμα στην εργασία, να μην περάσουν δηλαδή οι αντεργατικοί νόμοι που προβλέπονται ακόμη και να αναιρεθούν αυτοί οι οποίοι έχουν περάσει. Το θέμα της υγείας, να υπάρχει μια νοσοκομιακή περίθαλψη και ιατροφαρμακευτική περίθαλψη γενικότερα για όλο τον πληθυσμό. Να υπάρχει μια παιδεία, ανοίξαν τα σχολεία προχτές και δεν υπάρχουν καθηγητές, δεν υπάρχουν δάσκαλοι, δεν υπάρχει τίποτα. Και πολύ σωστά κάποιοι γονείς, είδα σήμερα το πρωί στην Αθήνα, έχουν καταλάβει στο Γαλάτσι ένα σχολείο και τι λένε οι άνθρωποι? Όχι εκλογές πριν συμπληρωθούν οι ελλείψεις στο σχολείο. Δηλαδή,
Για ποιο λόγο γίνονται αυτές οι εκλογές? Αν όχι, ας πούμε, για να λύσουν κάποια προβλήματα. Και εδώ ακριβώς τις είχαμε χαρακτηρίσει αυτές τις εκλογές ως μια πραγματικά επέσχυντη χειρονομία, διότι δεν έχουμε καν δικομματισμό, καταρχήν, όπως λένε. Όλα τα κόμματα του μνημονιακού τόξου, δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ, η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και το Ποτάμι, έχουν ακριβώς ένα καθήκον. Από την άλλη μέρα των εκλογών να εφαρμόσουν το μνημόνιο. Το πρόγραμμα δηλαδή είναι ψηφισμένο. Δεν υπάρχει κανένα πρόγραμμα. Όλες οι προσπάθειες να σκηνοθετήσουν μεταξύ τους διαφορές είναι κυριολεκτικά στον αέρα. Διότι το πρόγραμμα που θα εφαρμοστεί είναι ψηφισμένο, το ξαναλέω, είναι ψηφισμένο τον Ιούλιο. Είναι το μνημόνιο το ίδιο. Γι' αυτό ζητά και ισχυρή παρουσία στη Βουλή ο κ. Λαφαζάνης, το είδα στις τελευταίες του ομιλίες και συνεντεύξεις. Θα πρέπει, λέει, να μας ψηφίσετε για να έχουμε ισχυρή συμμετοχή στη Βουλή, για να έχουμε και μεγαλύτερη αντίδραση, αντίσταση σε όλα αυτά που θα ψηφιστούν. Υπάρχει βέβαια ένα ζήτημα εδώ. Είπατε πριν ότι υπάρχει και ένα μέτωπο αντιμνημονιακών δυνάμεων. Και σας ρωτώ εγώ τώρα, γιατί αυτό το μέτωπο να μην είναι ένα μέτωπο μιας ισχυρής αντιμνημονιακής δύναμης και να είναι ένα μέτωπο πολυδιάστατο? Γιατί δηλαδή στην ίδια κατεύθυνση, και ενώ περίπου λέτε ουσιαστικά στα 2-3 βασικά πράγματα τα ίδια, αν και εδώ υπάρχουν και διαφωνίες της πλευράς ΚΚΕ κυρίως, να υπάρχει και το ΚΚΕ, να υπάρχει και η ανταρσία, να υπάρχει και του μουλού ΚΚΕ, εν πάση περιπτώσει, κάποιες άλλες μικρότερες δυνάμεις. Γιατί να μην έχετε ένα νέο ισχυρό μέτωπο με άξονα αναφοράς το αντιμνημόνιο και πάτε διασπασμένα σε αυτές τις εκλογές? Αυτός ο δαίμονας που πάντα εισχωρεί στην αριστερά της διάσπασης. Το ερώτημα είναι εύλογο, είναι κάτι που απασχολεί όλο τον κόσμο, τον απασχολεί και διαχρονικά, όχι μόνο σήμερα. Σήμερα όμως... Υποτίθεται σήμερα κάνετε μια νέα κίνηση εσείς, μια μεγάλη κίνηση, και μάλιστα έγινε μέσα στη Βουλή. Δεν ήταν μια κίνηση που ο κύριος Λαφαζάνης, η κυρία Κωνσταντοπούλου και οι συνεργάτες του, ο κύριος Ίσχος, πάνε τώρα να μπουν στη Βουλή. Μιλάμε για πρόσωπα που είχαν ενεργό ρόλο στην προηγούμενη κυβέρνηση ως υπουργοί και τα λοιπά. Δεν λέω ενεργό ρόλο στην διαπραγμάτευση, αλλά τουλάχιστον στην κυβέρνηση συμμετείχαν. Είναι δεδομένο ότι οι ασφικτικές προθεσμίες που αναφερθήκαμε προηγουμένως για τις εκλογές κυριολεκτικά δεν επέτρεψαν να γίνουν παραπέρα συζητήσεις ανάμεσα στις διάφορες παρατάξεις του χώρου της αριστεράς κυρίως. Μπορώ να πω ότι με τα βίας οι τυπικές προθεσμίες εννοώ, για να συγκροτηθεί σαν κόμμα η λαϊκή ενότητα, ήταν όλα οριακά. Ναι. Δεν υπήρξε χρόνος για συζητήσεις. Οι συζητήσεις έγιναν στο φτερό, κυριολεκτικά στο φτερό, και όπως ξέρετε οι διαφορές και οι διαφωνίες στην αριστερά είναι ιστορικές, είναι από παλιά. Ο χρόνος, ας πούμε, των 20 ημερών που υπήρχε δεν ήταν δυνατόν να συμβάλλει, ας πούμε, στο να υπάρξει μια εξομάλυνση. Θέλω όμως να πω το εξής. Αυτές είναι επαφές κορυφής και είναι αναγκαστικές, οπωσδήποτε θα πρέπει να γίνονται. Η πραγματική ενότητα όμως του κινήματος είναι στη βάση. Είναι στη βάση του λαϊκού κινήματος, στη βάση του κόσμου. Και θεωρώ ότι ο κόσμος της αριστεράς στην πραγματικότητα δεν έχει διαφορές μεταξύ του. Είναι πολύ εύκολο να συμπράξει και να λειτουργήσει ενωτικά σε όλα αυτά που έρχονται. Γιατί θα το ξαναπούμε. Η κρίσιμη μέρα δεν είναι η 20 του Σεπτέμβρη που θα γίνουν οι εκλογές. Σημαντική μέρα βέβαια. Πολλά πράγματα κρίνονται και από εκεί, αλλά δυστυχώς η επόμενη μέρα είναι η σημαντική, η επόμενη μέρα είναι η κρίσιμη. Εκεί θα κρυθεί το μέλλον του τόπου, εκεί θα κληθεί ο λαός να αντισταθεί και να αντιδράσει σε όλη αυτή την ιστορία. Και είναι ολοφάνερο ότι όλα αυτά τα οποία έχουν δρομολογήσει από τις Βρυξέλλες μέχρι τις δικές μας εδώ μνημονιακές τέλος πάντων δυνάμεις δεν μπορεί να περπατήσουν. Είναι κυριολεκτικά αδύνατον. Το μέλλον του μνημονίου είναι μερικοί μήνες, ούτε καν χρόνια που λένε. Είναι εντελώς αδύνατον αυτά τα οποία έχουν υπογραφεί, είναι εντελώς αδύνατον να εφαρμοστούν. Ας πάμε σε κάτι άλλο όμως, κύριε Βεργέτη, το οποίο ακόμη ο κόσμος προσπαθεί να το κατανοήσει και ζητά πραγματικά να το αναλύσετε εσείς, και νομίζω πιστικά ακόμη δεν το έχετε κάνει. Δηλαδή, εθνικό νόμισμα. Έτσι κι αλλιώς το ευρώ μας έχει φτάσει εδώ που μας έχει φτάσει, ούτε καν θεωρείται ενιαίο νόμισμα, γιατί έχει διαφορετικές εφαρμογές στις χώρες που συμμετέχουν. Εθνικό νόμισμα, ωραία, να πάμε εκεί. Η επόμενη μέρα της μετάβασης στο εθνικό νόμισμα θα πρέπει να μας τρομάζει πράγματι, και πώς θα πάμε ομαλά σε αυτή τη μετάβαση όταν τα ερωτηματικά παραμένουν ανοιχτά.
αυτό δηλαδή θα έχουμε capital control, θα συνεχιστεί ή θα έχουμε αποκλεισμό από τις τράπεζες. Το μόνο που δεν θα έχουμε είναι το capital control πάντως, ως παρεμβολή. Δηλαδή αυτή η ρευστότητα που επικαλείται και ο κ. Λαφαζάνης πολλές φορές και λέει ότι θα έχουμε αμέσως ρευστότητα πάνω απ' όλα στη χώρα, αν γυρίσουμε στο ελληνικό νόμισμα, πώς το εξηγείτε? Είναι κάτι το οποίο δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα. Έχετε δίκιο. Πραγματικά, ο τρόπος που μπαίνει αυτό το ερώτημα, και εδώ θα πρέπει να αναφερθούμε σε αυτό που ονομάζουμε τηλεοπτική δημοκρατία. Διότι όλα κρίνονται από το πώς παρουσιάζονται από τα κανάλια, από τις τηλεοράσεις και δεν ξέρω από τις εφημερίδες ενδεχομένως. Πετούν πάνω στο τραπέζι ένα δίλημμα. Ευρώ ή δραχμή. Πού το βρήκανε? Ναι. Δεν μπαίνει ποτέ έτσι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πώς να απαντήσει κάποιος? Να κοιμηθεί να δει ένα όνειρο και αν δει ευρώ να πει ευρώ και αν δει δραχμή να πει δραχμή. Και στη δημοσκόπηση, έτσι. Φυσικά, αλλά δεν πάβει να είναι ένα ξερό ερώτημα χωρίς κανένα ουσιαστικό βάθος. Είτε πολιτικό βάθος, είτε κοινωνικό βάθος, είτε οικονομικό βάθος. Πρέπει να μας εξηγήσει κάποιος το γιατί για να πούμε το ένα ή το άλλο. Ακριβώς. Το ξαναλέω. Κανείς δεν ξεκινάει μια πολιτική πορεία αυθαίρετα λέγοντας ευρώ ή δραχμή. Ξεκινάει από αυτό που έχει μπροστά του, από την πραγματικότητα. Ένα πολιτικό κόμμα αυτό το καθήκον έχει. Πρώτα να δει τι έχει μπροστά του και αμέσως μετά να δει τι θα κάνει. Τι έχουμε λοιπόν μπροστά μας? Πρώτα και κύριε, αυτό θα πρέπει να δούμε. Έχουμε μια χώρα η οποία συμμετέχει στη ζώνη του ευρώ και σήμερα βρίσκεται σε μια πολύ πολύ συγκεκριμένη κατάσταση. Ποια είναι αυτή η κατάσταση? Έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Έχει περίπου άλλο 1,5 εκατομμύριο οι οποίοι εργάζονται είτε με πολύ γλύσχρα αμοιβή ή δεν πληρώνονται καθόλου, και με εργασία ανασφάλιστη. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποιες πετσοκομμένες συντάξεις, των οποίων το μέλλον δεν είναι άδειλο όπως λέγεται, είναι πολύ βέβαιο. Θα κοπούν, δεν υπάρχει περίπτωση. Παραδείγματος χάρη το ΙΚΑ, που ενδεχομένως θα γίνει και ο μόνος ασφαλιστικός φορέας αύριο, από πού εισπράττει εισφορές? Από πουθενά. Αν δεν έχει εισφορές, πώς θα δώσει σύνταξη? Νομίζω ότι είναι τόσο απλό και να το καταλάβουμε. Μάλιστα. Πού να πάμε? Στον τομέα της υγείας. Υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να έχει την ατυχία να πάει στο νοσοκομείο ή να χρειαστεί γιατρό? Ας μην πάει στο νοσοκομείο. Να χρειαστεί γιατρό και να μην βάλει το χέρι στην τσέπη. Πού είναι το σύστημα υγείας? Πού είναι τα φάρμακα? Για την εκπαίδευση το είπαμε. Σχολεία τα οποία δεν έχουν τίποτα. Άρα με το εθνικό άρα λοιπόν η πραγματικότητα λοιπόν είναι αυτή. Είναι τραγική. Τα πάντα είναι διαλυμένα. Έχουμε καλυτέρευση? Βλέπουμε μια καλυτέρευση? Να το δούμε αυτό. Να το εξετάσουμε. Στα 5 χρόνια λοιπόν που έχουμε μνημόνια, θα σταθώ μόνο σε ένα νούμερο. Γιατί τα υπόλοιπα τρελαίνουν τον κόσμο και χάνει βλέπει το δέντρο και χάνει το δάσος. Όταν ξεκίνησε η ιστορία με το μνημόνιο, το ΑΕΠ της χώρας, το χρέος της χώρας ήταν στο 120 του ΑΕΠ. Σήμερα, μετά από 5 χρόνια, έχει φτάσει στο 200 του ΑΕΠ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το χρέος ανεβαίνει και ο παραγωγικός ιστός της χώρας έχει διαλυθεί, έχει καταστραφεί. Αντί δηλαδή μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια, με αυτά τα σκληρά, τα τραγικά μέτρα, όπου επικαλούνται μάλιστα ότι δήθεν και ο λαός κάνει θυσίες. Ο λαός δεν κάνει θυσίες, ο λαός θυσιάζεται. Τον θυσιάζουν. Αλλά τέλος πάντων, γιατί προσπαθούν να μας πούνε ότι και με τη θέλησή του ο λαός τα κάνει αυτά. Αλλά στο πάρει το ποτάμι αυτό. Ας δούμε το αποτέλεσμα μόνο και στα αφήσουμε τα υπόλοιπα. Σε αυτά λοιπόν τα 5 χρόνια, αντί η κατάσταση να βελτιώνεται, η κατάσταση ραγδαία επιδεινώνεται. Έχουμε φτάσει κυριολεκτικά να έχει διαλυθεί το παν σε αυτή τη χώρα. Δεν υπάρχει παραγωγική βάση, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτή είναι η κατάσταση που ζούμε. Υπάρχει κανένας ο οποίος να πιστεύει ότι τα πράγματα θα βελτιωθούν? Μπορεί να μας πει κάποιος με αυτόν τον τρόπο πώς θα βρουν δουλειά οι άνεργοι, πώς θα υποστηριχτούν οι συντάξεις, πώς θα υπάρχει νοσοκομιακή περίθαλψη, πώς θα υπάρχουν φάρμακα, πώς θα υπάρχει παιδεία? Μπορεί να μας πει κάποιος κάτι? Δηλαδή, πέστε μας το πρόγραμμα. Να μας πούν αυτοί καταρχήν το πρόγραμμα. Πότε με βάση το πρόγραμμά τους, με βάση τα σχέδιά τους, με βάση τα μνημόνια αυτά που υπογράφουν, πότε θα συμβούν όλα αυτά? Γιατί δεν μας λένε? Γιατί δεν τους ρωτούν μάλιστα? Πότε? Αυτοί καλά κάνουν και δεν μας λένε γιατί δεν έχουν να απαντήσουν. Αλλά δυστυχώς αυτή η τεράστια προπαγανδιστική μηχανή που τους στηρίζει, γιατί δεν τους ρωτάει αυτούς ποιο είναι το πρόγραμμά τους? Και λέει ποιο είναι το πρόγραμμα, ας πούμε, της ΛΑΕ, επί παραδείγματι. Να πούν πρώτα οι άλλοι που εφαρμόζουν. Στο κάτω-κάτω η ΛΑΕ δεν θα είναι και η κυβέρνηση αύριο το πρωί. Ο κ. Τσίπρας έβγαλε ένα πρόγραμμα 145 σελίδων. Δεν της αναιρεί την υποχρέωση. Μα δεν υπάρχει το πρόγραμμα, είναι δεδομένο το πρόγραμμα των μνημόνιων. Τα υπόλοιπα είναι αστεία αυτά τα ισοδύναμα μέτρα που λένε και τα οποία επιτρέψτε μου να τα χαρακτηρίσω ισοαδύνατα. Να σας ρωτήσω όμως τώρα κάτι, γιατί έχετε και την εμπειρία. Ο κ. Τσίπρας
Να μην χάσουμε όμως το θέμα του νομίσματος. Δεν ολοκληρώσαμε. Όχι, συγγνώμη, νόμιζα ότι ολοκληρώσαμε. Όχι, δεν ολοκληρώσαμε. Είπα να δούμε την κατάσταση ποια είναι σήμερα. Λοιπόν, εκεί που βρισκόμαστε σήμερα είναι αυτό το πράγμα υπάρχει. Μπορεί μια κυβέρνηση να πάρει κάποιες αποφάσεις στα πλαίσια του ευρώ? Αυτό είναι το κρίσιμο και το δραματικό ερώτημα, είναι ακριβώς αυτό. Μια κυβέρνηση, οποιαδήποτε κυβέρνηση. Αριστερή, του ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρω εγώ, τη Νέα Δημοκρατία, συμπαράταξη, Εθνική Ελλάδος που λένε μερικοί να συγκροτήσουμε. Ναι. Μπορεί αυτή η κυβέρνηση, έχει τη δυνατότητα να αποφασίσει η ίδια ένα πρόγραμμα για την ανεργία, για την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, για το κοινωνικό κράτος, για όλα αυτά? Μπορεί. Αν απαντήσει κάποιος αφελής ότι μπορεί, σταματάμε και εντάξει, και πάμε παρακάτω, ας πούμε. Αλλά είναι ολοφάνερο και όλοι το ξέρουν ότι η πορεία είναι σιδερένια. Είναι πάνω σε ράγες. Δεν στρίβεις, δεν κάνεις, δεν φτιάχνεις. Ο Ντάισελμπλουμ το δηλώνει, ο Γιούγκερ το δηλώνει, όλοι το δηλώνουν. Και μάλιστα δηλώνουν ότι αυτές οι εκλογές είναι λύση. Γιατί είναι λύση? Γιατί θέλουν, και αυτό είναι και το απαράδεκτο αυτών των εκλογών, θέλουν να καταστήσουν το λαό συνένοχο στις αποφάσεις τους. Δηλαδή να πούνε ότι ο λαός ψήφισε και αποφάσισε. Και μετά δεν θα υπάρχει πίσω βέβαια. Και αυτό πρέπει να σταθμίσει ο λαός, τι θα ψηφίσει και τι θα κάνει. Διότι μετά τις εκλογές ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Ο λαός θα θεωρηθεί συνένοχος σε αυτή την πορεία, θα θεωρηθεί ότι εγκρίνει και αποδέχεται ό,τι έχει ψηφιστεί σε αυτά τα 5 χρόνια. Όχι μόνο τη ΣΥΡΙΖΑ. Σε όλα αυτά τα 5 χρόνια. Με άλλα λόγια θα θεμελιώσουν ότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Αν δεν υπάρχει άλλη λύση, σημαίνει ότι είμαστε όλοι νεκροί. Καταρχήν. Λοιπόν, ακόμη και αν δεν υπήρχε όμως, θα έπρεπε εμείς να αντιδράσουμε. Και πάμε τώρα αμέσως μετά και λέμε: μια κυβέρνηση η οποία έχει ένα σχέδιο ανόρθωσης, το οποιοδήποτε σχέδιο ανόρθωσης, πώς μπορεί να το εφαρμόσει? Στη ζώνη του ευρώ είναι αδιανόητο και είναι απαράδεκτο. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Άρα, για να μπορείς να έχεις επενδύσεις, να μπορείς να έχεις μια πιστωτική πολιτική, υπάρχει μέλλον, μιλούν για επιχειρηματικότητα, δεν ξέρω εγώ και οτιδήποτε άλλο. Χωρίς πιστωτική πολιτική υπάρχει επιχειρηματικότητα? Πού τα βρήκαν αυτά? Οι τράπεζες, δεν είναι μόνο τα capital controls. Εδώ έχουν δώσει 200 δις στις τράπεζες και θέλουν άλλα 25, λέει σήμερα. Τελικά τι γίνεται? Τα χρηματοκιβώτια είναι τρίπια των τραπεζών. Τι πίθος των Δαναίδων είναι αυτό το πράγμα? Που πέφτει κι άλλα στην πορεία. Έτσι, λοιπόν. Εδώ πραγματικά μπαίνει το θέμα αυτού που ονομάζεται εθνική ανεξαρτησία. Δηλαδή, να μπορεί να έχει το δικαίωμα και τη δυνατότητα ταυτόχρονα, γιατί το δικαίωμα δεν αρκεί, πρέπει να έχει και τη δυνατότητα. Να έχει λοιπόν και το δικαίωμα και τη δυνατότητα μία κυβέρνηση να αποφασίζει. Για να αποφασίζει λοιπόν, πρέπει να έχει τη δυνατότητα να στηρίξει την οικονομική της πολιτική. Για να στηρίξει την οικονομική της πολιτική, πρέπει νομισματικά να είναι ανεξάρτητη. Και εδώ έρχεται μέσα από όλη αυτή την επαγωγική σκέψη, την επαγωγική πορεία, έρχεται και μπαίνει μέσα από αυτόν τον προβληματισμό η ανάγκη ενός δικού σου νομίσματος. Με το οποίο να μπορείς να χρηματοδοτείς αυτές τις πολιτικές αποφάσεις τις οποίες έχεις πάρει. Αυτός ο τρόμος. Δεν χάνεις όμως έτσι οικονομική ρευστότητα, μάλλον ενίσχυση μέσα από προγράμματα ΕΣΠΑ, από προγράμματα Erasmus, από προγράμματα που σου δίνει τη δυνατότητα. Μα αυτά τα προγράμματα τα είχαμε μέχρι τώρα όλα και καταλήξαμε εδώ που καταλήξαμε. Δεν έχουμε ασπιρίνες, δεν έχουμε φάρμακα. Δεν έχουμε φάρμακα. Μας λένε δεν θα έχετε φάρμακα. Λέει δεν θα έχετε τούτο, δεν θα έχετε εκείνο, δεν θα έχετε το άλλο. Γιατί έχουμε φάρμακα σήμερα? Υπάρχουν φάρμακα στα φαρμακεία? Επομένως τι μας κουβεντιάζουν? Υπάρχει ρευστότητα σήμερα? Σήμερα όποιος έχει επάνω του ένα 10 ευρώ, ας πούμε, θεωρείται τυχερός άνθρωπος, να πούμε. Δεν έχει κλιμάτιση. Μάλιστα, έχετε δίκιο. Πληρώνει κανείς τις εισφορές του. Τα χρέη στο δημόσιο έχουν φτάσει 80 δις, δεν ξέρω πόσα είναι κάθε φορά. Τα λέμε και τα νούμερα. Τώρα κάτι άλλο. Ο κύριος Τσίπρας πήρε τη λαϊκή εντολή τον περασμένο Ιανουάριο. Είναι ένας νέος άνθρωπος, που σημαίνει ότι μπορεί και να έχει κάποια συγκεκριμένη προοπτική στην πολιτική ζωή του τόπου. Γιατί δεν του δώσατε δεύτερη ευκαιρία? Στην πολιτική δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία. Διότι οι αποφάσεις. Να κάνετε και εσείς λίγο υπομονή, δηλαδή να δείτε, γιατί ουσιαστικά επικαλείται το επιχείρημα ότι δεν πρόλαβα να κυβερνήσω, ήμουνα συνεχώς στις Βρυξέλλες, διαπραγματευόμουν, δεν μπόρεσα να κάνω αυτά που σας είχα πει. Αν και τον πρώτο μήνα κάποια από αυτά που τέλος πάντων στη Θεσσαλονίκη υπόθηκαν, δειλά άρχισαν να γίνονται. Αλλά στην πορεία με όλη αυτή τη διαπραγμάτευση. Τίποτα δεν έχει γίνει. Μάλιστα. Αυτή η πορεία των 6 μηνών, 7 μηνών, πόσο κράτησε, ήταν καταστροφική για τη χώρα. Δεν πάρθηκε κανένα μέτρο, στην πραγματικότητα, κανένα ουσιαστικό μέτρο. Τα υπόλοιπα, δηλαδή, δεν μπορώ να ακούω
ότι δήθεν λέει χτύπησαν την ανθρωπιστική κρίση δίνοντας 200 δεν ξέρω εκατομμύρια, γιατί δίνουν εκεί πέρα και πράσινα. Δηλαδή με 1,5 εκατομμύρια ανθρώπους για να κάνουμε το τέτοιο, πόσο είναι, εκατοστάρικο κάτι παραπάνω από ένα εκατοστάρικο το χρόνο στον καθένα. Αυτό, δηλαδή η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ είναι ας πούμε ένας εξυγχρονισμένος κεινσιανισμός συνδυασμένος με μια φιλανθρωπία. Είπαμε, άμα θες ένα παιδάκι να το. Δεν του δίνεις μια σοκολάτα, δίνεις δουλειά στον πατέρα του να πούμε. Ή το μαθαίνεις. Το ψάρι δίνεις, ας πούμε, στον πεινασμένο, του δίνεις ένα ψάρι να φάει, τον μαθαίνεις να ψαρεύει. Αν είναι δυνατόν η αριστερά να είναι φιλανθρωπική κατάσταση. Αυτά τα έχει αναλάβει η Επισκοπή, όπως είπε και ο κύριος Τσίπρας, που έχει επικεφαλής έναν σεβαστό και λοιπά άνθρωπο που έλεγε. Λοιπόν, η δουλειά της αριστεράς είναι άλλη, δεν είναι αυτή. Πολλά μπορούσε να κάνει ακόμη και μέσα σε αυτά τα πλαίσια τα οποία δεν τα έκανε. Θα μπορούσε, ας πούμε, δεν μπορώ να ακούω ότι το χτύπημα της διαφθοράς και το χτύπημα της διαφθοράς το οποίο θα γίνει πότε. Πότε. Συνεχώς μεταφέρεται στις καλένδες, κύριε Πλευριά. Συνεχώς. Θέλετε να σας πω ένα απλό πραγματάκι. Όταν ανέλαβε το Γενάρη η κυβέρνηση, ποιος την εμπόδισε? Καταρχήν να φέρει ένα νόμο για τον φορολογικό. Όπου, ας πούμε, οι εφοπλιστές να υποχρεώνουν να πληρώνουν φόρο. Δεν μπορεί να πληρώνει ο αγρότης και να μην πληρώνει ο εφοπλιστής. Πώς να το κάνουμε, ας πούμε? Δεν μπορεί οι εργαζόμενοι στα καράβια τους να πληρώνουν 10 φορές παραπάνω, ας πούμε, από ό,τι πληρώνουν αυτοί. Έτσι, τους εμπόδισε κανένας. Είναι μεγαλύτερη φορά στα μεγάλα εισοδήματα και δεν το επέτρεψαν από την Ευρώπη. Ναι. Είναι αυτό που λέτε. Μα είναι ταξική, είναι καθαρά ταξική η επέμβαση στο φορολογικό σύστημα. Να σας πω το βασικότερο. Ποια διαφορά να χτυπηθεί? Δεν μπορούσαν να κάνουν. Μιλάνε για τη λίστα Λαγκάρντ. Επιτρέψτε μου να πω πολύ χοντρά έτσι, να αντιβράσω τη λίστα Λαγκάρντ. Το ξαναλέω, να αντιβράσω. Τι να την κάνω τη λίστα Λαγκάρντ, αφού έχω εδώ στην Ελλάδα τα πάντα. 100 λίστες Λαγκάρντ έχω στην Ελλάδα. Ποιος εμπόδιζε το ΣΥΡΙΖΑ επί παραδείγματι να έρθει και να πει: για κοιτάξτε, από 500 χιλιάρικα και πάνω, όποιος έχει στις τράπεζες το χρήμα δεν κρύβεται. Ναι. Ούτε η διαδρομή του. Λοιπόν, ποιος έχει από 500 χιλιάρικα και πάνω στις τράπεζες? Για να δούμε. Εσύ, κυρία μου, είσαι γιατρός και μου δηλώνεις κάθε χρόνο 20 χιλιάρικα. Και βλέπω ότι έχεις 5 εκατομμύρια στην τράπεζα. Από πού βρεθήκαν αυτά? Εσύ είσαι δημόσιος υπάλληλος και παίρνεις, δεν ξέρω εγώ, 20-30 χιλιάδες ευρώ το χρόνο. Και μου έχεις 3 εκατομμύρια στην τράπεζα. Είσαι τούτο, είσαι εκείνο, είσαι τ' άλλο. Πού τα βρήκες? Αυτά δεν μπορούσαν άμεσα. Μάλιστα με την ασυδοσία που επικρατούσε, κανένας δεν είχε λάβει το παραμικρό μέτρο να τα καλύψει. Δεν πρόλαβε αυτά να τα κάνει και είχε σκοπό να τα κάνει μετά την υπογραφή. Ποιος εμπόδισε τους μηχανισμούς, τους φορολογικούς μηχανισμούς του κράτους να πάνε να κάνουν αυτόν τον έλεγχο? Εδώ στέλνουν το ΣΔΟΕ. Πήγαμε σε ένα χωριό εδώ στο Επιτάλιο και κόψανε πρόστιμο, δεν ξέρω, 500 ευρώ για μια πορτοκαλάδα. Εντάξει, η φοροαποφυγή είναι φοροαποφυγή παντού, αλλά αυτή είναι. Δηλαδή, υπάρχει και μια αίσθηση αναλογισμού, αν θέλετε, της δράσης με το παράπτωμα. Και της απόδοσης δικαιοσύνης. Λοιπόν, αυτά ποιος τον εμπόδισε το ΣΥΡΙΖΑ να τα κάνει? Μάλιστα. Τον εμπόδισε η ταξική στροφή την οποία έκανε συνέχεια. Υπήρχε μια μερίδα λοιπόν από εσάς που. Υπάρχει ένα ερώτημα εδώ, το οποίο αν δεν το βάλετε εσείς, θα το βάλω εγώ και θα το απαντήσω. Πριν το βάλετε λοιπόν το ερώτημα, να σας ρωτήσω και εγώ κάτι άλλο. Ότι όλα αυτά στο διάστημα αυτής της διάρκειας που εσείς συμμετείχατε στη διαδικασία, τουλάχιστον βλέπατε τι γινόταν κτλ. Κουνήσατε, τραβήξατε αυτιά, διαμαρτυρηθήκατε, βάλατε ζητήματα και στους υπουργούς και στο περιβάλλον του Μεγάλου Μαξίμου. Γιατί δηλαδή δεν δώσατε έτσι το πρόκριμα να λυθούν αυτά τα προβλήματα μέσα στον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ και διαλέξατε το δρόμο πλέον της απόσχησης? Κοιτάξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν ένα υβριδικό κόμμα. Δεν ήταν ένα κόμμα που συγκροτήθηκε με τις κλασικές της άλλες διαδικασίες, ακόμη και τις διαδικασίες της αριστεράς. Ναι. Ήταν ένα κόμμα το οποίο συγκροτήθηκε στη βάση κάποιων υπαρκτών αριστερών ή ριζοσπαστικών δυνάμεων, μικρού όμως, πολύ μικρού βεληνικούς. Αλλά ήρθε η κρίση, ήρθαν τα κινήματα, ήρθαν οι πλατείες, ήρθαν το δεν πληρώνω, ήρθαν τα φόρουμ το ένα και το άλλο και τον εκτόξευσαν το ΣΥΡΙΖΑ στο να γίνει ένα πραγματικά μεγάλο κόμμα. Μια αγανάκτηση του κόσμου και όλα αυτά. Όμως αυτή ακριβώς η κινηματική όθηση που τον ανέβασε εκεί που τον πήγε, μετά τις εκλογές του 12, υποχώρησε. Γιατί υποχώρησε? Είναι προφανές ότι υπήρξε μια κοινωνική αλλίωση σε όλο το κομματικό σώμα. Κυριάρχησαν μικροαστικές δυνάμεις, οι οποίες είχαν τελείως διαφορετική στόχευση. Αυτό έφερε σε ένα αποτέλεσμα να υπάρξει μια αυτονόμηση της ηγετικής ομάδας, η οποία παρέβλεψε όλες τις κομματικές λειτουργίες και όλες τις καταστατικές υποχρεώσεις και συνεχώς έκανε αυτό που η ίδια αποφάσιζε. Αυτός ο κύκλος ήταν
και εξοκομματικός, θα σας έλεγα, όχι μόνο εξωθεσμικός, αλλά και εξοκομματικός, αόρατος κύκλος. Κανένας δεν ξέρει ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, οι οποίοι αποφάσισαν και έστελναν κάθε φορά τον πρόεδρο, μία στο Τέξας, μία στον Πάπα, μία δεν ξέρω εγώ πού αλλού, ας πούμε, και πάει λέγοντας. Αυτά ήταν προμηνύματα και πριν τις εκλογές. Και μετά τις εκλογές, βέβαια, άρχισαν, ας πούμε, και αυξανόντουσαν. Πραγματικά μπαίνει ένα ερώτημα εδώ. Εσείς τι κάνατε? Σας λέω λοιπόν ότι. Εγώ θυμάμαι παρεπιπτόντως να σας δώσω παράδειγμα ότι στην σύσκεψη των αρχηγών των κομμάτων, παραδείγματος χάρη, όταν βρισκόμαστε πλέον στο αδιέξοδο, είχε κληθεί ο κύριος Λαφαζάνης. Πήγε εκεί. Δεν ξέρω τι έγινε, τι είπανε, έφυγε. Δηλαδή. Νομίζω ότι μπήκε μέσα. Και δεν ήταν καλεσμένος κανονικά και δεν θα μπορούσε να είναι καλεσμένος. Μπορεί να πήγε και με δική του πόρτα. Δεν ξέρω ότι πήγε, ό,τι ξέρω από τηλεόραση το λέω αυτό. Να κάνετε αυστηρές προειδοποίησεις και να ασκήσετε ένα βέτο. Δεν θα το αποφύγω, θα σας απαντήσω σε όλο αυτό το ερώτημα. Σας είπα λοιπόν, επανέρχομαι σε αυτό που σας είπα, ότι ήταν ένα κόμμα κάπως υβριδικού χαρακτήρα, στο οποίο μέσα γινόταν μια ισοκομματική πάλι. Υπήρχε μια πλειοψηφία, μια συγκροτημένη πλειοψηφία, και κομματικά πλέον. Πέρα από την αυτονόμηση που σας είπα του προεδρικού κύκλου, υπήρχε μια πλειοψηφία η οποία στήριζε τον πρόεδρο. Αυτό είναι αμφισβήτητο. Αυτή ακριβώς είναι και η μετάλλαξη που σας είπα του κομματικού χώρου του ΣΥΡΙΖΑ. Και υπήρχε και μια μειοψηφία η οποία σχηματικά, να το πούμε έτσι, προσπαθούσε να δώσει μια αριστερή όθηση στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι καταγραμμένο. Σε όλες τις κομματικές συνδιασκέψεις, στις κεντρικές επιτροπές, στην καθημερινή ζωή, εδώ στην περιοχή μας, να σας κάνω να καταλάβετε, μπορώ να σας δώσω κείμενα εγώ δικά μας, του 12 και του 13, από τόσο παλιά δηλαδή, όπου πραγματικά έχουμε εκφράσει τις διαφωνίες μας και εσωκομματικά, αλλά και στον κόσμο, δεν είναι κάτι που το κρύβαμε. Προσπαθούσαμε να στρέψουμε αλλού το ΣΥΡΙΖΑ. Το αν πετύχαμε την κατάλληλη, αν θέλετε, τακτική, ή θα έπρεπε να έχουμε ενδεχομένως πολύ πιο δραστική, αν θέλετε, αντιμετώπιση του ζητήματος, είναι ένα θέμα που πρέπει να συζητηθεί. Όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αγνοηθεί ότι υπήρχε άλλη άποψη μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρχε μια άλλη άποψη, μειοψηφική, το ξαναλέω, η οποία είχε το δικαίωμα και το καθήκον ταυτόχρονα να γίνει πλειοψηφία. Και αυτό προσπαθούσε να κάνει. Όταν πλέον όμως έφτασαν τα πράγματα, κυριολεκτικά που λέμε, ο κόμπος έφτασε στο χτένι, αυτή η συνύπαρξη δεν μπορούσε να συνεχιστεί. Και φτάσαμε, ας πούμε, στο σημείο όπου πράγματι αυτό που γίνεται επίκληση, η επίκληση της ενότητας δηλαδή, η ενότητα αυτή δεν μπορούσε να καλύψει την τεράστια διαφορά και την απουσία, αν θέλετε, αριστερής συγγένειας ανάμεσα στη μειοψηφία και στην πλειοψηφία. Οπότε, πήραμε ένα διαζύγιο, για να το πω έτσι. Ωραία. Είστε ικανοποιημένος από το ψηφοδέλτιο της Ηλιάς, από τη συγκρότησή του? Είστε επικεφαλής, όπως είναι γνωστό? Το ψηφοδέλτιο. Το κάθε ψηφοδέλτιο. Δεν μιλάω για το δικό μας. Όχι, δεν είχαμε γκρίνιες. Κάθε άλλο. Δεν είχαμε γκρίνιες. Άλλο θέλω να πω. Γιατί είδα την κυρία Μάγδα Σπηλιοπούλου που αποχώρησε από το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν αποχώρησε. Αλλά δεν την είδα στο ψηφοδέλτιο το δικό σας. Ναι, η κυρία Σπηλιοπούλου, όπως ξέρετε, κατοικεί στην Αθήνα, μένει στην Αθήνα και δραστηριοποιείται στην Αθήνα. Και αυτή τη στιγμή είναι στα κεντρικά γραφεία. Βεβαίως, είναι στα κεντρικά γραφεία της Λαϊκής Ενότητας και. Η κυρία Σπηλιοπούλου δίνει ό,τι καλύτερο μπορεί, ας πούμε, καθ' αυτόν τον αγώνα. Άλλο θέλω να πω όμως. Το αν είναι καλό το ψηφοδέλτιο που με ρωτήσατε ή όχι, καλό είναι το ψηφοδέλτιο, μια χαρά είναι, αλλά δεν είναι αυτό το κύριο. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να έχει αντιρρήσει για τα ψηφοδέλτια, δεν ξέρω, σε όλη την Ελλάδα μιλάω, δεν μιλάω για εδώ. Το κύριο, αυτό που πρέπει να δούμε, είναι. Το πρώτο κύριο, βέβαια, είναι η πολιτική που επαγγέλλεται ένα ψηφοδέλτιο. Γιατί αυτό είναι το κρίσιμο. Φυσικά και οι άνθρωποι που θα το στηρίξουν έχουν μια σημασία. Ναι, εντάξει. Μην το απολυτοποιούμε όμως έτσι, γιατί υπάρχουν αδυναμίες, υπάρχουν δυνατότητες περισσότερες και πάει λέγοντας. Αυτά όλα είναι δεδομένα. Το κύριο όμως είναι το τι πρεσβεύει αυτό το ψηφοδέλτιο, η πολιτική που πρεσβεύει. Και ακόμη παραπέρα, ο ψηφοφόρος αυτό που πρέπει να δει είναι το τεράστιο διακύβευμα αυτής της εκλογικής μάχης. Και να καταλάβει ότι ξεκινώντας η στράτευσή του, την κοινωνική, την πολιτική του στράτευση, αν θέλετε, με αφορμή αυτές τις εκλογές, δεν σταματάει, δεν τελειώνει. Είναι πολύ μεγάλος ο δρόμος μετά τις εκλογές. Είναι φοβερά αυτά τα οποία έρχονται και το καθήκον του λαϊκού κινήματος είναι και να είναι ενωμένο και να έχει τη σοφροσύνη
να αντιμετωπίσει πραγματικά με πολύ αποτελεσματικούς τρόπους όλη αυτή τη λέλαπα, ας πούμε, που είναι αναμφισβήτητο δηλαδή ότι θα ζήσει. Κρατά αυτό που είπατε, ότι είναι ζήτημα ζωής μπροστά μας και θα είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Σημαντικές εξελίξεις, συμφωνώ με αυτό. Πάρα πολύ. Θα περιμένουμε σημαντικές εξελίξεις, είναι γεγονός, κυρίες και κύριοι. Δεν έχουμε χρόνο, ήδη τον έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ. Ένα σύντομο σχολείο σας. Σήμερα είναι η μέρα που δολοφονήθηκε ο Φίσας. Και χθες βγήκε ο πρόεδρος της Χρυσής Αυγής, ο κ. Μιχαλολιάκος, και είπε ότι αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη. Που σημαίνει δηλαδή ότι αυτός που σκότωσε τον Φίσα ήταν πράγματι τέλεχος της Χρυσής Αυγής. Θέλετε να το σχολιάσετε? Τι σημαίνει αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη δηλαδή? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι αμφισβήτητο το να παραδέχεσαι κάτι το οποίο είναι κοινός τόπος, είναι κοινή συνείδηση. Δεν αλλάζει τίποτα. Όλη η Ελλάδα ξέρει και όλοι γνωρίζουν ότι η Χρυσή Αυγή έχει την πολιτική ευθύνη για τη δολοφονία του Παύλου του Φίσα. Μάλιστα. Τώρα, γιατί κάνει τη δήλωση ο Μιχαλολιάκος? Ναι, γι' αυτό θέλω να μου το σχολιάσετε. Γι' αυτό σας ρώτησα. Έχει Κύριε σχέση με τα δικαστήρια, κύριε Πλευριά μου, με την προεκλογική περίοδο. Δεν ξέρω αν μπορεί να υποθεί αυτό. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί το είπε, ας πούμε. Έχω μια άποψη, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να υποθεί. Εντάξει, αν... Το γιατί το είπε. Σας προβληματίζει πάντως. Με προβληματίζει πολύ, ναι. Θεωρώ, θα το πω εμέσως. Ναι. Θα το πω εμέσως και όποιος καταλάβει, κατάλαβε. Θεωρώ ότι ενδέχεται να ανακόψει λίγο την πορεία της Χρυσής Αυγής αυτό. Είναι σαφές ότι λόγω του μεταναστευτικού που βρίσκεται σε όξυνση, ενδεχομένως να έχει μια αυξητική τάση η Χρυσή Αυγή. Με αυτή τη δήλωση, ενδεχομένως αυτή η αυξητική τάση να ανακοπεί. Το βλέπω σαν αποτέλεσμα. Το βλέπετε ως αποτέλεσμα αυτής της δήλωσης. Τα αίτια θα τα δούμε στην πορεία. Θα προκύψουν κάποια στιγμή. Λοιπόν, κύριε Βεργέτη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Κυρίες και κύριοι, είχαμε τον επικεφαλής του ψηφοδελτίου της Λαϊκής Ενότητας εδώ στην Ηλία. Έναν άνθρωπο που αν μη τι άλλο βρέθηκε κοντά και εδώ στα ζητήματα δικά μας στην ΕΡΑ Πύργου, στην ΕΡΤ. Καλή δύναμη στον αγώνα σας. Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ για την φιλοξενία που μας παρέχετε κάθε τόσο. Να είστε καλά κι εσείς.